Α, πιάνουμε 47 σιγά σιγά. Με εκείνη την κεφαλή το πήρες στο Μικρούλι. Ναι. Ήτανε ζωντανές, ήτανε... Ήταν γιατί την έφαγε ολόκληρη το μπουρδέλο και ήταν, δεν ήταν μισό κιλό. Είναι μικρούλα ρε, τόσες ήτανε. Δύο δάχτυλα σουκιές ήταν. Είναι θολωμένο με τέτοια σουπιά πάλι. Ναι, το είδα. Γιατί, Αν βάλεις μεγάλη εκεί πέρα, τα κύστρα είναι μεγαλύτερα από ότι... ναι, μετά το ξανά έριξα σε κάνα δυο μεριές, δεν... Έλα, σφυρίδα. Σφυρί. Η κορώνα, όπου, σφυρί. Μπορούμε να πάρω από μόνο, Τι να σηκώσεις ρε. Τρομπάριζε το. Και γαϊδούρα, ναι. Δηλαδή είναι κάποια κορώνα μεγάλη. Αυτό που μου πήγε χτες ρε, σου λέω 47 οργές. Στη τέρατα είναι οι σφυρίδες. Είμαστε και μακριά εδώ μεταξύ ρε. Δεν είναι σαν πίκο να το φέρεις. Είναι κουραστικό πολύ. Έχεις πορεία ακόμα, ξαδερφάκι. Έχω μάνα μου. Έχεις πορεία μεγάλη. Τ' άκουσες τα φρένα που πήρε. Είναι μεγάλο το ψάρι. Σου τράβα, εγώ τράβα εκεί κύριε μαλάκα. Βγήκε φούσκα ρε. Οπ. Έλα μου κάνει μήπη πιάσε. Τελευταία μάχη. Γιάννη, μήπησε. Δεν το πήρα. Ναι, να το. Πάτια έχουν μπερδευτεί ρε. Πάτια έχουν μπερδευτεί ρε, με σιάσει. Δεν μπορεί να τσιμπάει το σνόρο, τι άλλο τσιμπάει. Τώρα τραβάει και πέρα κουνιέται τώρα. Ναι ρε, με φαίνεται πάνω. Έχουμε γίνει μουνί τώρα, μας έκανε. Τράβαγα και εγώ καρφός μου, τράβαγα.
έχεις πορεία ακόμα. Όχι άλλο πρέπει να κάνεις, μπορεί να βρεις. Βλέπω να μην ξέρω να ρέχει. Έλα, φαίνεται. Τώρα την μας χάλιασε δικά με τα δύο τραβέσματα. Βγήκε, πούσκα. Ναι, ρε, τι φαίνεται. Παγκρή είναι. Κορονάτο ρε μαλάκα, δεν σου είπα εγώ. Όχι, είναι κορονάτο. Όχι ρε. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα! Έβαλα τα κορονάτα του τις μέρες. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα! Έλα μαλάκα, τώρα την χρειάζομαι ρε. Μαλάκα, τι είναι αυτό! Θα μου φάει ρε μαλάκα! Αμάν! Θα πάει του ρε, σου κάνει να βρεις θάλασσα. Κοίτα ρε, τζόγκα. Πώς δεν έσπασε. Τζόγκα. Εδώ θα περσάκι. Το άλλο ήταν το παιδί του ρε. Έκανα τέτοιο θα μου πάρει σήμερα. Παιδιά, δεν παίζουμε. Αμάν. Αμάν. Είναι, Τι είναι ρε μαλάκα. Θα τελείω το ψάρι. Το κάτω ρε, τους κάνει κανένα πράγμα. Θα πετύχω στη θάλασσα. Ο Χριστός και η Παναγία. Έξω και απάνω.